Ονομάζομαι Μάριος Πετρίδης, είμαι 36 ετών, είμαι από την όμορφη Λεμεσό και είμαι επαγγελματίας τραγουδιστής 15 χρόνια. Ήρθα στο Your Song, ευελπιζώντας ότι θα μου δοθεί και εμένα μια ευκαιρία, όπως σε άλλα παιδιά, να κάνω κάτι επαγγελματικά με το τραγούδι. Η όθησή μου να ασχοληθώ με το τραγούδι είναι η αδελφή μου η Χρύσα Πετρίδου, η οποία τώρα είναι στη Νέα Υόρκη, κάνει καριέρα και είναι και η μούσα μου, είναι η έμπνευσή μου. Το πρώτο άτομο που θα επικοινωνήσω μαζί του σε περίπτωση που θα περάσω στα live του Your Song είναι ο γιος μου, ο Πέτρος, ο οποίος αδειμονεί να τον πάρω τηλέφωνο να του πω τι έγινε. Το όνομά σου? Είμαι ο Μάριος Πετρίδης, είμαι από την όμορφη Λεμεσό και ήρθα να σας γνωρίσω από κοντά. Είσαι επαγγελματίας τραγουδιστής? Είμαι επαγγελματίας τραγουδιστής, τραγουδάω 15 χρόνια περίπου. Είμαστε έτοιμοι να σε ακούσουμε. Ανάμεσα στο γέλιο και στο δάκρυ έμαθα την αγάπη σου να ζω. Κρατιέμαι απ' τον ήρου μου την άκρη και έξω απ' την αλήθεια μέσα στα παραμύθια σου πετώ. Και έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις, να με πεθαίνεις και σαν σκιά σ' ό,τι κι αν κάνεις μαζί με παίρνεις. Και έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις, να μ' ανασταίνεις και σαν μωρό στις αμαρτίες σου σ' ακολουθώ. Ένα τραγούδι χωρίς την κιθάρα σου? Εδώ να μην σου λείψει τίποτα και έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα και έμεινα εδώ να μην μ' αραθείς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Πέρα από ένα θέμα ρυθμού, που αυτό λύνεται, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει. Και μου αρέσει γιατί μπορεί να τραγουδήσεις πάρα πολλά είδη και μ' άρεσε πιο πολύ γιατί μπόρεσες να απελευθερωθείς από την κιθάρα και να σηκωθείς να τραγουδήσεις. Γιατί συνήθως όλοι βγαίνουν με μια κιθάρα και δεν μπορούν να με αποχωριστούν ποτέ και αυτό είναι κάτι που με εκνευρίζει αφάνταστα. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Εδώ θα σε αναλάβουμε εμείς, εγώ και ο Γιώργος. Πώς τους φάνηκε, πώς τους άκουσες, ήταν ένθερμοι μαζί σου, Έχω δει μπροστά μου 3 υπέροχους ανθρώπους. Είχα άλλη εντύπωση και με βρήκε άλλη εντύπωση.